Ευχαριστούμε πολύ για την λόγο σα. Όποιο είναι άλλο που θυμεί. Κύριε Φραντζή, έχει πρώτο. Πρώτο. Και για πρόεδρο να είδαμε, άμα δεν θέλαμε, δεν θα έπρεπε το λόγο. Αλλά... Αγαπητέ κύριε Πρόεδρε, έχουμε και εγώ όρθιο από σεβασμό. Είστε και εσεί όρθιο. Όχι, όχι, όχι. Μην το πάρετε έτσι. Όχι, αυτό και δεν το περνώ. Είναι δικό μου θέμα αυτό. Δεν μου το έχει πάρει κανεί. Επιτρέψτε μου με όλο το σεβασμό στο πρόσωπό σα και για το όποιο έργο έχετε προσφέρει αυτά τα 15 χρόνια που είστε πρόεδρο τη ΕΑΡ. Αν δεν κάνω λάθο. Και αντιπρόεδρο. Πρόεδρο και αντιπρόεδρο. Στο 10 σίγμα τη ΕΑΡ. Με πολύ σεβασμό λοιπόν στο όποιο έργο έχετε προσφέρει. Θέλω να πω εξ αρχής ότι σέβομαι το χρόνο που διαθέτουν όλα τα μέλη του ΔΣ από τον ελεύθερο χρόνο τους για το καλό όλων. Σημασία έχει η αποτελεσματικότητα που είναι ένα άλλο θέμα το οποίο τίθεται στην κρίση του καθενός. Προσωπικά αν κρίνω ότι από μια ελλειμμένη απόφαση πρόκειται αιτίας για την αλλαγή της ΚΙΑ και οι 3 ε να γίνουν 4, πενταετία ειδημένη απόφαση, είμαστε στο παραμισό των εκλογών και δεν έχει υπογραφεί η ΚΙΑ. Αυτό έχει να κάνει με την αποτελεσματικότητα. Έρχομαι όμως στο κύριο ερώτημα το οποίο, για το οποίο... Να απαντήσω σε αυτό, γιατί είναι ερώτημα. Ναι, αλλά έχω, αν θέλετε, όλα μαζί στο τέλος. Αυτό θα τα θυμάμαι. Το κύριο ερώτημά μου είναι άλλο, κύριε Πρόεδρε. Yeah. Αυτό το θέμα της αποτελεσματικότητας σας είπα ότι κρίνεται από το καθένα μας. Όταν ξέρουμε 5 χρόνια ειδημένη απόφαση και τώρα πάνε εκλογές χωρίς τους 4 ε, ο καθένας έχει την κρίση του και την νοημοσύνη του. Λοιπόν, πάω στο κύριο ερώτημά μου όμως. Σε επερώτηση στη Βουλή από τον κύριο Λοβέρδο, από αυτόν τον ετός πολλών εισαγωγικών μέγα πολιτικό, πολύ σωστά βγήκατε. Πολύ σωστά βγήκατε. Επιτρέψτε μου, κύριε Παπαδόπουλε, γνωρίζω καλά τι λέω. Σας παρακαλώ, κύριε Πρόεδρε, δεν θέλω να παρακαλάσετε τον κύριο. Αγαπημένοι συνάδελφοι, στην επερώτηση λοιπόν την οποία έγινε, πολύ σωστά βγήκατε με ένα χαρτί ως πρόεδρος του συντονιστικού εσείς και μιλήσατε για το έργο που προσφέρουν οι ενώσεις αποστράτων. Μεταξύ των άλλων, και πολύ καλά κάνετε, μεταξύ των άλλων, διάβασα σε αυτή την ανακοίνωση και μάλιστα δεν διάβασα εγώ, διάβασα ο κουμπάρος μου και με πήρε τηλέφωνο. Διάβασα λοιπόν μετά το τηλέφωνο του κουμπάρου μου, το οποίο ήταν λίγο απαξιωτικό προς εμένα, διάβασα ότι λέτε μέσα, μεταξύ των άλλων, ότι προστατεύετε τα συμφέροντα των αποστράτων και ιδιαίτερα των αδυνάτων αξιωματικών εξυπαξιωματικών. Το ερώτημά μου, κύριε Πρόεδρε, είναι τι κλίμακα έχετε εφεύρει για να μετράτε την αξιοπρέπεια και την περηφάνεια 150. Επιτρέψτε μου να ρωτήσω πώς είστε σε μένα. Εντάξει. Αλλά δεν είναι έτσι. Ποια, βεβαίως, θα απαντήσετε, γι' αυτό σας το βάζω. Απλώς, ο προβληματισμός μου είναι πώς γνωρίζετε ότι 150.000 απόστρατοι, δεδομένου ότι απαντήσατε ως συντονιστικό όργανο, ότι είναι αδύνατοι. Τι κλίμακα έχετε φέρει για να μετράτε την αξιοπρέπεια και την περηφάνεια μου. Και μιλάω για τον εαυτό μου εν προκειμένου, γιατί εγώ κάνω την ερώτηση. Τον εαυτό μου εκπροσωπώ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, να απαντήσω στο πρώτο. Καταρχήν δεν είναι 5 χρόνια. 5 χρόνια είναι που άνοιξε το Διοικητικό Συμβούλιο τη συζήτηση για την αλλαγή της ΚΙΑ. Η ΚΙΑ προσπαθήσαμε από την πρώτη στιγμή να είναι ομόφωνη. Το καταφέραμε κατά 99%, διότι υπήρχαν αντιδράσεις στο Διοικητικό Συμβούλιο. Το καταφέραμε, πήραμε ομόφωνη απόφαση, την έχουμε τελειώσει από τον Ιούνιο και την έχουμε στείλει από τον Ιούνιο στον Υπουργό. Τώρα, στα διάφορα κλιμάκια της διοίκησης το ότι καθυστερούν, εμείς δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Και μάλιστα και ο Αντιπρόεδρος και ο Μαρίνος Αλαμουστάκης έχουν ασχοληθεί προσωπικά και εγώ ασχολήθηκα προσωπικά. Πέσαμε στην αλλαγή του Υπουργού, αλλά εκείνο το οποίο πετύχαμε και είναι υπεράνω όλων είναι ότι πήραμε μια σημαντικότατη απόφαση
που πρώτη φορά την παίρνει η ΑΡΣ στην ιστορία της να αλλάξει τη σύνδεση του Διοικητικού Συμβουλίου και την πήραμε ομόφωνα. Ο μόνος ο οποίος αντέδρασε ήταν ο Λιμενικός. Την πήραμε ομόφωνα. Σας υπενθυμίσω ότι όταν η ΕΑ πήγε να αλλάξει τη σύνθεση του Διοικητικού του Συμβουλίου, γίνανε μαλλιά κουβάρια, τους την επέστρεψε ο Υπουργός Τιμούρη και δεν προχώρησε. Αυτό λοιπόν το επίτευγμα μόνο εμείς έχουμε να το επιδείξουμε και ομόφωνα. Πάει αυτό. Στο δεύτερο, το αδύναμος δεν έχει να κάνει καμία σχέση με την αξιοπρέπεια και την υπερηφάνεια που έχετε. Το αδύναμος ξέρετε ποιο είναι, που εσείς δεν το ξέρετε, εγώ το ζω καθημερινά, διότι αυτοί που μου χτυπάνε την πόρτα κάθε μέρα, γιατί η πόρτα μου είναι ανοιχτή, δέχομαι όλους χωρίς ραντεβού, αυτοί που μου χτυπάνε κάθε μέρα την πόρτα, ξέρετε ποιο είναι, για το νοσοκομείο, για πρόνοια, γενικά για παρέμβαση της ΕΑΝ, για εξυπηρέτησή τους, είναι η αξιωματική ειδικότητα. Αλλά αυτό δεν το έγραψα εγώ, δεν ήταν ανακοίνωση της ΕΑΝ, ήταν ανακοίνωση του συντονιστικού. Όταν λοιπόν ο στρατός, ειδικά ο στρατός, σου λέει ότι αυτοί οι οποίοι έχουν πρόβλημα ως απόστρατοι είναι το εξυπαξιωματικό, διότι οι ναύαρχοι δεν έχουν πρόβλημα. Εγώ, ο ναύαρχος, ο γύρωψη, θα πάρω τηλέφωνο τον γιατρό, θα μου κλείσει αμέσως ραντεβού. Εσύ αν πας, θα σε πετάξουν, όχι εσύ προσωπικά. Γι' αυτό αγωνίζομαι. Γι' αυτό αγωνίζομαι και έχω επιστολές από συναδέλφους που δεν θέλω από μετριοφροσύνη να τις δείξω που με ευχαριστούν για την ζωή σας, για τα παιδιά τους, για τα αμαία και για τους ίδιους. Αυτή είναι η απάντηση και ευχαριστώ πολύ. Χαίρομαι για την ειλικρίνειά σας κύριε Πρόεδρε ότι ο Ναύαρχος εξυπηρετείται ανά πάσα στιγμή. Εσείς όμως ως Πρόεδρος πρέπει να διασφαλίσετε το ίδιο για όλους. Το κάνω και εγώ και ο Αντιπρόεδρος και όλο το Διοικητικό Συμβούλιο. Έχουμε πάει 10 φορές στον αρχηγό, στο ΔΙΚ, στο Λευκό Νοσοκομείο. Εμείς επιβάλαμε τα ηλεκτρονικά ραντεβού. Εμείς τα επιβάλαμε. Και αγωνιζόμαστε κάθε μέρα. Και όποιος έχει πρόβλημα με παίρνει τηλέφωνο και τον Αντιπρόεδρο. Δεν τον ξέρω. Γιατί και εκείνο σε άλλη. Και αγωνιζόμαστε για ανθρώπους που αν δεν παρέχουμε, δυστυχώς, δυστυχότατα, και αυτό προσπαθούμε να αλλάξουμε. Αν δεν παρέχουμε, δεν τους δίνουν καμία σημασία. Το δέχομαι αυτό που λέει ο κύριε Πρόεδρε. 150.000 κόσμος, όταν το δείτε διαφορετικά, σας διέφυγε αυτό. Παίρνω διέφυγε. Σας ευχαριστώ. Δεν το παίρνω πίσω. Κύριε, σας ευχαριστούμε. Άλλους ερώτηση. Εκτιμώ, επιτρέψτε μου κύριε Πρόεδρε, εκτιμώ ότι ήταν σαφής και η ερώτηση και η απάντηση. Δεν χρειάζεται μεταξύ μας. Ούτε διαφορές υπάρχουν από ό,τι καταλαβαίνω. Εγώ κύριε Πρόεδρε δεν τσακώνω με κανένα και ούτε έχω διαμάχη με κανένα και αναγνωρίζω τον συνάδελφο το δικαίωμα να με κριτικάρει άποψη. Το είπα και εγώ πρώτος στην αρχή. Ό,τι κατά συμβαίνεται, εγώ ευθύνομαι. Όχι, δεν υπάρχει, δεν το συμβαίνω. Σας ακούμε κύριε Σάδη. Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Μάριος Νικόλαος. Πρώτα απ' όλα να ευχηθώ καλή επιτυχία σε όλους τους υποψηφίους. Και ένα μεγάλο ευχαριστώ και συγχαρητήρια για τη δουλειά που κάνετε στην εμπορευτική επιτροπή. Κύριε Πρόεδρε, εκλεγήκατε με τους περισσότερους ψήφους την περασμένη φορά. Αυτό είναι ορθό και λογικό, πιστεύω. Είναι έτσι? Όταν λέτε την προηγούμενη, τι εννοείτε? Τις προηγούμενες εκλογές. Βέβαια, γιατί είναι πρόεδρος, προφανώς. Λοιπόν, είναι ορθό και λογικό τη θέση του Διευθύνοντος Συμβούλου να την καταλάβει αυτός που έχει τις περισσότερες ψήφους από τους έψιλον? Να σας απαντήσω. Είναι ένα άλλο θέμα, το οποίο ήθελα να απαντήσω και στον συνάδελφο, επειδή άκουσε την εικόνα ότι κατά κάποιο τρόπο εγώ υποβαθμίζω τους ειδικοτήτων. Σας πληροφορώ ότι το Διοικητικό Συμβούλιο έχει αποφασίσει, και αυτό πιστεύω θα τεθεί και στο μέλλον, χωρίς να είναι γραμμένο, ο νούμερο 2 της ΕΑΝ, προσέξτε το, ο νούμερο 1 είναι ο πρόεδρος και αντιπρόεδρος, ο νούμερο 2 της ΕΑΝ είναι ο Διευθύνων Σύμβουλος. Έχουμε λοιπόν αποφασίσει ο νούμερο 2 να είναι εξειδικοτήτων, όχι για κανένα λόγο ότι μας πιέζει κανείς, για τον οφειλόμενο σεβασμό στους αξιωματικούς ειδικοτήτων. Τώρα, ο νόμος, ο
γνωρίζει ότι στην πρώτη συνεδρία του νέου Διοικητικού Συμβουλίου γίνεται μυστική ψηφοφορία. Αυτό δεν μπορούμε να το παραδούμε. Απλώς στην καινούργια αιτία που φτιάξαμε, φτιάξαμε μια διαδικασία που κατά κάποιο τρόπο ο Διευθύνων Σύμβουλος να παίρνει το 50% συν 1, η οποία όμως δεν πέρασε από το Υπουργείο. Άρα παραμένει όπως ήταν παλιά, ότι γίνεται μυστική ψηφοφορία και όποιος παίρνει περισσότερες ψήφους εκλέγεται. Ποιο το παράπονο σας? Γιατί να μην αυτός που παίρνει τις περισσότερες ψήφους υπηκοτήτωνη να γίνει Διευθύνων Σύμβουλος? Γιατί δεν το προβλέπει ο νόμος? Και γιατί δεν το αλλάζει? Προσπαθήσαμε να το αλλάξουμε και δεν μας το αλλάζουμε. Κοιτάξτε να δείτε, εδώ δύο λεπτά. Θέλω να κάνω, αν μου επιτρέπετε, μία διαφοροποίηση. Μία διαφοροποίηση. Στην ΕΑΝ υπάρχουν τρεις καταστατικοί νόμοι, να το πω. Είναι ο 1171 και ο 1172, ο νόμος, είναι ο κανονισμός λειτουργίας της ΕΑΝ, νομοθετικό διάταγμα, και ο 1171 είναι νομοθετικό διάταγμα, και η υγεία. Το νόμο δεν μπορείς να το παράβεις. Εκείνο το οποίο κάνουμε εμείς είναι τροποποιούμε την οικία ώστε να προσαρμοστεί στον νόμο. Αλλά δεν μπορεί η οικία να παραβεί τον νόμο. Το μόνο το οποίο μπορείς να κάνεις είναι να αλλάξεις τον νόμο. Αλλά όταν πας να αλλάξεις τον νόμο, το πρώτο που θα σου κάνουν από τον τοπικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου θα σε κάνουν ιδιωτικού δικαίου και το δεύτερο θα καταργήσουν την υποχρεωτικότητα. Και ξέρετε τι θα σημαίνει αυτό? Καταρχήν καταργούνται τα παραρτήματα. Δεν υπάρχουν παραρτήματα, ποιος θα τα χρηματοδοτεί? Δεύτερον, η ΕΑΝ θα καταργήσει σωματείο με 50% μέλη. Γι' αυτό λοιπόν και έχουμε παραδείγματα. Ότι οι υπουργοί στο παρελθόν είχαν δώσει εντολή να αλλάξει ο νόμος και να γίνει μη υποχρεωτική η συμμετοχή και νομικό πρόσωπο ιδιωτικού δικαίου. Και γι' αυτό παλεύουμε. Εγώ προσωπικά τσακώθηκα και με τις άλλες δύο νεάρες για αυτό το θέμα. Ευχαριστούμε κύριε Βουλή. Λοιπόν, ευχαριστώ και εγώ. Εμείς. Και με την άδειά σας. Και εύχομαι καλή επιτυχία σε όλους τους υποψηφίους. Με την άδειά σας. Και η ΕΑΝ θα συνεχίσει να υπάρχει, κανείς δεν είναι αντικατάστατος, ο πρόεδρος το λέω είμαι εγώ, θα συνεχίσει να υπάρχει όποιος και αν είναι πρόεδρος και όποιος και αν είναι στο διοικητικό συμβούλιο. Ολιγομενές. Εγώ ήθελα να πω τελειώνοντας, ήταν μια πολύ ωραία βραδιά, παρόλο που τράβηξε σε μάκρος, είναι η τρίτη φορά που το κάνουμε, 3 ώρες. Αυτό που πρέπει να καταλάβουμε όλοι, και πολύ καλά και ο κύριος Νίκος το είπε και άλλοι ομιλητές, είναι ότι είμαστε όλοι ένα. Η ΕΑΝ είναι η μοναδική ένωση που έχει τέτοια ποικιλία μελών. Έχει αποφύγει τους σχολείς των τύπων. Έχει αποφύτους ΣΑΣ, έχει αρχιπασιστές, έχει λιμενικούς, έχει ορφανικές οικογένειες. Όλα αυτά λοιπόν προσπαθούμε το Διοικητικό Συμβούλιο και το επόμενο που θα έρθει να τα συγκεράσουμε και να βρούμε τη χρυσή τομή ώστε όλοι μαζί ενωμένοι να διεκδικήσουμε τα δικιά μας. Δεν υπάρχει η ελίτ των αβάγων ή η υποελίτ των αντιπαρσιστών ή δεν ξέρω τι. Όλοι στην ΕΑΝ είμαστε ίδιοι. Και αυτό το αποδεικνύει ότι όλοι έχουμε μία ψήφο. Δεν έχει ο ναύαρχος 2 ή 3, όλοι έχουμε μία ψήφο. Αυτή λοιπόν η ψήφο να τη χρησιμοποιήσετε κατά τον καλύτερο τρόπο που εσείς νομίζετε και επειδή το απερχόμενο Διοικητικό Συμβούλιο άκουσε πολλά, εκ των οποίων ορισμένα ήταν σωστά, ορισμένα δεν ήταν και σωστά, τα δεχόμεθα, η κριτική πάντοτε είναι καλοδεχούμενη, αλλά ένα θέμα σας διαβεβαίωσουμε και αυτό πρέπει να μείνει από τη σημερινή βραδιά. Ό,τι κάνουμε, το κάνουμε για τα μέλη μας. Νομίζω το είπε και ο Μανώλης. Εμείς δεν έχουμε κανένα όφελος, ούτε λεφτά παίρνουμε, ούτε τίποτα. Λοιπόν, αυτά είναι και μια απάντηση που ξεχάσατε στην τρίτη του λόγου, σας ευχαριστώ για τα πρακτικά της σήμερα θα σας πω. Λοιπόν, επειδή έρθει ο κύριος Βλάχος να απαντήσω, έχει δίκιο, δεν έχουν αναρτηθεί όλες οι αποφάσεις του Διοικητικού Συμβουλίου στο site της ΕΑΝ, γιατί, διότι αυτές που αφορούν οικονομικά θέματα, αναρτώνται στη διάρκεια. Εάν μπείτε λοιπόν στο site της ΕΑΝ και πατήσετε διάρκεια, όλες οι αποφάσεις που έχουν οικονομική υφή
υποχρεωτικά βάσει του λόγου είναι στη άδεια. Ναι. Όχι μόνο προσωπικό δεδομένο, και αποφάσει που αφορούν και προσωπικό. Προσλήψει, απολύσει κτλ. Άρα, ό,τι ακόμα στην Διοικητικού Συμβουλίου αφορά οικονομικό θέμα είναι στη διάρκεια. Ό,τι απόφαση Διοικητικού Συμβουλίου αφορά την ΕΑΝ ανατάται ατόφιο στο site της ΕΑΝ. Ευχαριστώ πολύ κύριε Πρόεδρε. Αυτά που λείπουν, ψάξτε τα στη διάρκεια. Θα παρακαλέσω τον